Γεια σας, κάνετε πώς είστε? Σήμερα όχι χάμε. Συγγνώμη για τον ήλιο. Είμαι από το κινητό. Και αυτή η δουλειά είναι πολύ δύσκολο να βγει στα καπνά μέσα. Και δεν μπορώ καθόλου. Και αυτό το ζέστη. Ακούω μουσική από πίσω και τραβάω μηχανή και δεν είναι το τρακτέρ που οδηγάμε είναι σάγερ, μάλλον 130 είναι ο ύπος του και 120 είναι τα άλογα του. 120. Και όπως δεν ξέρετε, έχουμε και άλλα βιντεάκια με άλλα τρακτέρια. Έχω εκεί το ματρακά μου, το πολύ μικρό μου τρακτέρ. Και μετά έχω ένα τσεντράκι 107 τύπου στην 130 και κάνει θα τραβήξω και βίντεο και όταν πηγαίνω στο σκούτερ μου τελικά στον δρόμο να το δείτε πως τρέχει και να μου πείτε στη γνώμη σας. Να οι ταχύτητες του, και να τα καπνά, αυτά τα πράσινα και αυτά τα τέτοια. Και αυτό είναι η παραγωγή του καπνού. Τώρα δεν μπορώ να σας δείξω πως γιατί έχω την οικογένειά μου πως παίρνει και δεν γίνεται πως μπαίνουν αυτά και αυτά. Τα λέμε στο επόμενο βίντεο.